Είχες κλείσει στα αριστερά και μου ρίχνουν στο βάρος σου πίσω. ρε κομμαντός. Παίρνω τα κόλοπας. Τα πόδια μην τα βάζεις μπροστά γιατί κοντράρεις και μετά στέλνεις με τον κόλλο. Μπροστά. Ναι, μπροστά τέχεις. Μπροστά. Και χτύπησες εδώ και έπαιξες. Αν τα έχεις έτσι όμως, κατεβαίνεις έτσι, ρολάρεις. Πώς λέγεις. Κουνοκύλεις. Φτιάξε λίγο με το πόδι σου εκεί. Βάλε δύναμη στη μέση και πάνε κλείσει. Ό,τι! Πίσω οι φτέρνες. Καλό. Θες εκπαιδεύσεων. Πίσω οι φτέρνες, ρε. Φωτάκι, μπορείς να δουλεύεις. Ναι, θα μιλάς σοβαρά τώρα. Είμαστε ο Ιτάδες. 9, 10, 11, 13, 14. Σφίξου. Σύπνα ρε. Πάρε κλίση. Το 6 μετά σηκωνόμαστε πάνω και βγάζει. Ή πρώτα ορίζει την Λέει. Ελλάδα. 20 λεπτά. 10 λεπτά. Στα 10 λεπτά ορίζεται το stick. Ορίζεται το stick και δίνει χρονική προειδοποίηση 6 λεπτά. Με το που δώσει χρονική προειδοποίηση των 6 λεπτών, σηκωνόμαστε, αγκιστρωνόμαστε, ασφαλιζόμαστε και κάνουμε τον τελευταίο έλεγχο. Αυτό που σας είπα πριν. Για άκουτε, προσέχουμε πάρα πολύ, διότι το αεροσκάφος κουνάει. Όπως και εδώ θα κουνάει, έτσι θα κουνάει, μπορεί να κουνάει και στην πραγματικότητα. Ωραία. Προσέχουμε τον βηματισμό, το στατικό και το εφεδρικό. Είμαστε έτοιμοι να εκτελέσουμε έξοδο από το αεροσκάφος. Είστε και εσείς στη συνέχεια να μπείτε από εδώ. Έχει δοθεί χρονική προειδοποίηση των 6 λεπτών και αναμένουμε τη χρονική προειδοποίηση του 1 λεπτού. Μας δίνετε το 1 λεπτό και είμαστε έτοιμοι. Πάμε! Hey! Πάμε, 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 πάμε. Πάμε!
να κουμπώσουμε, πρέπει ο ημάντας σκελών να περνάει μέσα και από τις δύο λαβές μεταφοράς του σάκου. Εντάξει, γιατί αυτό, αν και οποιοδήποτε λόγο μας φύγει, να μην το χάσουμε. Ναι. Πρώτα ο ένας ημάντας σκελών και μετά ο άλλος. Και οι δύο ημάντες μέσα από τις λαβές μεταφοράς. Σφίγγουμε και κάνουμε ένα βαθύ κάθισμα. Το αλεξίπτωτο πρέπει να είναι εφαρμοστό επάνω μας. Γιατί δεν κουμπώνουμε πρώτα ημάτα στήθους? Για να έχουμε ελευθερία κίνησεων κάτω, εντάξει. Σφίγγω. Ό,τι η μάντας περισσεύει, από τη στιγμή που θα σφίξω και μετά, διπλώνεται ως εξής. 2. Δεν προεξέχει τίποτα. Τι έχω να σφίξω μόνος μου από τη στιγμή που έχω ντυθεί? Τι κάνω λοιπόν? Έρχεται σε αυτόν βλέπει αν χρειάζονται σφίξιμο. Τους σημάτες ράχιος προς τα πίσω. Εδώ. Και να πάρει όλα τα μπόσικα από αυτό το σημείο. Καταλάβαμε? Πιάνουμε λοιπόν τους σημάτες ράχιος και σφίγγουμε λίγο προς τα πίσω. Τραβάμε προς τα πίσω. Έχει μείνει λοιπόν τώρα η τοποθέτηση του εφεδρικού πάνω στην εξάρτησή μας. Τώρα δεν χρειάζομαι κανέναν άλλον παρά μόνο στο σημείο που θα σφίξω τον ημάντα μέσης. Έρχομαι λοιπόν πίσω από το εφεδρικό και πιάνω με αυτόν εδώ τον τρόπο. Με το αριστερό μου χέρι. Το βάζω πάνω στο αριστερό μου γόνατο. Πιάνω τον ημάντα μέσης από εκεί που ξεκινάει, από τη ραφή του, και το πάω τέρμα μπροστά, ώστε να μην το βάλω στριμμένο. Το καταλάβαμε? Μάλιστα. Και αγκιστρώνω το εφεδρικό μου στους δύο κρίκους ντε πάνω στην εξάρτηση. Περνάω την περώνη και από μέσα. 6, 7, 8, 9, 10. Άντε. Δεν πας πουθενά, πάρε την εξάρτηση και πήγε κάτω. Το άλλο. Άλλο, μην τραβάς. 2 μέρες μείνανε. Και που αυτά, όταν έχουμε δεσκευή. Ξεκινάμε. Τον κόμπο εδώ το τραβάμε λίγο, χωρίς να τραβάμε την εξαρτήση, χωρίς να τραβάμε την εξάρτηση. Λεπτά. Καθαρίζουμε τις αρτάνες σε περίπτωση που έχουν κλαδάκια ή φιλιά όπως εδώ. Μόνο που φτιάχνουμε. Ξεκινάμε από εδώ και το ενώνουμε. Για να γίνει το κούρο. Όταν φτάσουμε σε αυτή τη φάση, πιάνουμε το δεξί χέρι, το ξεαντίχειρα. Σημασία έχει εδώ να είναι τεντωμένο το χέρι, να περάσει από κάτω και πάει έτσι. Λέω. Σε αυτό εδώ το σημείο αλλάζουμε τα χέρια, αφήνουμε πάνω στην εξάρτηση. Κοιτάξτε λίγο το κάτω μέρος του. Περνάμε και τον ημάντα αμέσης. Κάνουμε και τον ανάλογο κόμπο από το γατζάκι για την άλλη πλευρά και είμαστε ξεκινήσουμε να το κάνουμε. Έλα, με τη σειρά, από εκεί, με τη σειρά. Έχετε κάνει εσείς δύο?
Λέγανε. Έλα, ελάτε εσείς οι δύο. Δύο άτομα. Πάμε γρήγορα. Βγάζεις αυτό, παίρνω τα ψαλτάνες, κρατάς το άσυρο. Από ένα σημείο και μετά, φύγε τώρα εσύ. Πάρ' το και φύγε. Φύγε ρε, φύγε μέσα από εκεί πέρα. Βγαίνει όλο μια χαρά. Τράβα την εξάρτηση λίγο κάτω. Εσύ άρχισε να ανοίγεις σαλτάνες. Μπορείς να σέρνεις την εξάρτηση πίσω, την ακούς πίσω που σέρνετε. Δεν πρέπει να σέρνετε. Δεν μπερδεύεις. Και εκεί έχει μπερδευτεί εκεί πίσω. Μέρα. Ωραία. Πιάστε λίγο. Μέρα, καλέ. Καλημέρα. Γεια σας, καλημέρα. Μαζί κάπου. Καλημέρα σας. Γεια σου Γιώργη. Δεύτερη έξοδος. Πάμε για το Καλό άλμα. Πάτε στη δεύτερη. Και τον έλθω. Σου στέλνω 4 άτομα. Θα περάσουν από εδώ πρώτα. Πάρτε και τα... Είμαστε μια ανάπαυση και το κεφάλι κοιτάει ψηλά. Ξεκινήστε πάντα εκείνο και το ελληνικό αλεξίπεδο. Δεν έχετε εκεί. Έχει 5 έχει μόνο προτέξει. 5. Εντάξει, έχουμε 5 και 10 και 7. Ωραία. Ναι, όλοι οι πρώτοι έξοδο παίρνετε κύριο και το ελληνικό αλεξίπεδο. Και πηγαίνουν στα βαρέλια, ο ένας απέναντι από την άλλη και τελείωσε. Δεν αισθάνεσαι καλά, Μου έχεις τι απάνω. Γρήγορες κινήσεις. Έλα με τα εφεδρικά. Γρήγορες κινήσεις. Απ' τη λαβή το πιάνω με το εφεδρικό. Απ' τη λαβή. Έλα. Έλα. Κάτι. Ένα. Μένει. Ευλογία. Ένα σε εφεδρικά και άλλη δύο τα κύρια. Τα εφεδρικά είναι πάνω και θα φέρνεις εδώ πέρα, το βλέπει κατευθείαν. Θα τα φέρνεις 2-2. Και αν μπορείς και 3 και 3, αν τις προλαβές. Βγάλε 3 σαν ένα χέρι σου και ένα στο άλλο. Άντε, καλό άλμα, κρυάδα.
αισθάνεσαι, κοπέλι? Πολύ ωραία. Φοβάσαι καθόλου? Καθόλου. Ό,τι με ζηνεί θα γίνει. Ράφε, μπορούμε να τραβήξει την ώρα που περνάω. Αυτό που βάζει το βιοκύρια. Κοπέλι, τι κάνεις? Καλά. Μεγάλη μέρα σήμερα. Μεγάλη. Παναγιά μαζί μας. Ένα το μάχη μου το 57. Δεν κάνατε μάθημα παραλυκίδη, παιδί μου? Πώς φοράμε το αλεξίπτωτο? Κάναμε κύριε εκπαιδεύτα, αλλά όχι μόνο. Για μαλακίες. Κάπτεν. Κατεβάστε μανίκια. Άλλο παλικάρι. Ατέλειωτες ώρες να μάθουμε να φοράμε μασκούλια. Μόνο κάτω αγόρι μου μπροστά στο εδρικό και φτιάξω λίγο. Άιντε, κάνεις το ένα πάντα. Φτιάξε τη σέλα που είναι στριμμένη. Πάρτε όλοι τα λεξίπτωτα. Γεια σου, Λοχιά. Κοντέ, βγάλε τα αλεξίπτωτο και ξανάπλωσε το και φτιάχτω. Γρήγορα, γρήγορα. Βάλε κανονικά το δικά. Ροχάδι! Στοιχισμένα. Κάνε 10 εκατοστά. Λοχιά, γιατί έχετε κολλήσει σήμερα? Περίεργη μέρα είναι, Θα είναι λίγο. Να μην χτυπάνε οι πόρτες και τα... Δείτε όποιος έχει περώνες να αγκιστρώσετε τις περώνες. Και απ' την άλλη μεριά εκεί. Πάμε! Εσείς δεν έχετε επιθεωρηθεί? Παραλαμβάνω, δεν έχετε επιθεωρηθεί? Μάζεψε τους από εκεί. Δεν βάλεις καθένα. Ποτέ δεν κάνουμε... Αυτό που περισσεύει δεν το κάνουμε ποτέ ρολό. Τετράγωνο πάντα. Νόμαστε πάει. Στο τελικό στα χέρια μείνω. Τράβα, τράβα. Όσοι έχουν τελειώσει να σηκώνουν το χέρι. Πάμε, βοηθάμε ο ένας τον άλλον γρήγορα να σε δώσουμε τη σημάδι του πατέρα μου. Λέω όνομά μου, λέτε δυνατά, αριθμό αλεξιπτό του. Βοηθάει ο διπλανός για να δει το νούμερο. Γρηγορόπουλος. Παρόν. Αριθμό αλεξιπτό του, όχι παρόν. Τελειώνουμε και περνάμε ο ένας δίπλα στον άλλον. Μέτωπο προς τα μέσα, ούτε δεξιά κοιτάμε ούτε αριστερά. Γρήγορα, δείτε όλοι τώρα τον αριθμό του σας. 98. Δασκαλάκης. Παρόν, 98-16. Τι λες μωρέ.
Τερματός! Τερματός! Έλα. Πώς είσαι? Καλά, τελειώσατε. Παρόν! Όσοι έχουν τελειώσει. Άλμα από ελικόπτερο Σινούκ, ύψος 1200 πόδια, ζώνη ρήψης Πάχης Μεγάρων. Μετά την ενημέρωσή μου και αφού έρθει το ελικόπτερο στο διάδρομο, θα σηκωθεί η πρώτη έξοδος, θα με ακολουθήσει και θα επιβιβαστούμε μέσα. Μπαίνουμε μέσα, καθόμαστε στριμωχτά με τις οδηγίες δικές μου. Το δεξί σας χέρι στη λαβή του εφεδρικού. Ο στατικός παραμένει στη θέση του. Απογειωνόμαστε, παίρνει ύψος, ορίζω το πρώτο στικ. Σηκώνεται, απασφαλίζει το στατικό από τη λαβή μεταφοράς του εφεδρικού και το ασφαλίζει στο σειρματόσχηνο. Βάζει περώνει και στραβώνει. Κάνει πάνω του 3 ελέγχους, άγκιστρο στήθους και τα 2 άγκιστρα σκελών. Ταυτόχρονα ο από πίσω του τσεκάρει το στατικό και του το αναφέρει ότι ο στατικός είναι εντάξει. Περιμένουμε οδηγίες σε πόση ώρα θα πέσουμε και το τι άνεμο έχει. Μπαίνει το ελικόπτερο στο πράσινο φως και στην οδηγία τη δικιά μου φύγε. Ο πρώτος φεύγει ευθεία από τη ράμπα. Από το δεύτερο ναι και πίσω, λοξός δεξιά. Έρχεστε δίπλα από μένα. Βγαίνουμε, αριθμούμε μέχρι το 105, κάνουμε θόλο ελέγχο, καρουλάκια στα χέρια και τσεκάρω την περιοχή τριγύρω μου, μην έρχεται κάποιος πάνω μου. Τσεκάρω τη θέση μου ως προς τη ζώνη, πού είναι η ζώνη, πού είμαι εγώ. Εάν τυχόν είμαι εκτός, να το πάρω πανί να μπω μέσα και για τους μέσα, από που φυσάει, τσεκάρω τον καπνό, παίρνω μέτωπο και κατέρχομαι. Πόδια ενωμένα και σφιχτά, κατέρχομαι, φτάνω στο έδαφος, εκτελώ μια ασφαλή προσγείωση. Ακολούθως μαζεύω το αλεξίπτωτό μου, πάω στο χώρο συγκέντρωσης κάτω, παραδίδω αλεξίπτωτο, λέω το όνομά μου και περιμένω εκεί που βήμαι. Έκτακτα περιστατικά. Εάν δεν γίνει άλμα θα σηκωθούμε, θα κάνουμε αποκατάσταση στους στατικούς και μετά αποκατάσταση σε όλο το αλεξίπτωτο. Μαζεύονται οι ημάντες σκελών στα άγκιστρα, περνάει ο ημάντας στήθους από μέσα τους και με τον ημάντα αμέσης πιάνουμε όλο το σύστημα των ημάντων και τους ράχιους. Κάνω κόμπο ταχείας και βάζω το αλεξίπτωτο στο σάκο. Ο σάκος παραμένει ανοιχτός μέχρι να πω εγώ το ok. Εάν γίνει κάτι στο ελικόπτερο ή ανέβει η ένταση του ανέμου και προσγειωθούμε, ξαναμαζευόμαστε εδώ και κάνουμε την ίδια διαδικασία. Κατά τη διάρκεια του άλματος, αλεξιπτωτιστής στριμμένος, χέρια στους σημάντες αντώσεως, πόδια ποδήλατο, φωνάζει είμαι στριμμένος. Προσέγγιση με άλλον αλεξιπτωτιστή σε απόσταση μεγαλύτερη από 30 μέτρα. Τραβάμε και οι δύο δεξιά, φεύγουμε. Μικρότερη απόσταση με ενδεχόμενη σύγκρουση, ανοίγουμε χέρια-πόδια, φωνάζουμε και αυτό να ανοίξει, χτυπάμε πάνω στο θόλο ή στις αρτάνες, τρίβονται οι θόλοι και απομακρυνόμαστε. Εμπλοκή με άλλον αλεξιπτωτιστή, εφόσον το ύψος το επιτρέπει, ενεργοποίηση εφεδρικού και από τους δύο. Προτεραιότητα ενός δευτερολέπτου έχει ο πάνω. Η διαδικασία 1, 2, 3, τεστ το αλεξίπτωτο κάτω. Προσπαθώ να το αναπτύξω, αν τυχόν δεν αναπτυχθεί κατευθείαν, μέχρι τα τελευταία μέτρα προς το έδαφος. Εάν το επιτύχω έχει καλώς, εάν όχι πιάνομαι από τις αρτάνες του αλουνού και κάνουμε προσγείωση και οι δύο μαζί πακέτο. Εάν η εμπλοκή γίνει χαμηλά και δεν έχω χρόνο για ενέργειες εφεδρικού, ασφαλίζουμε από τις αρτάνες του αλού και προσγειωνόμαστε μαζί. Εάν κατά τη διάρκεια της ρήψης δω αλεξιπτωτιστή που έχει προσγειωθεί, ή μάλλον άκυρο, εάν προσγειωθούμε και φουσκώσει ο θόλος και αρχίσει μας σέρνει, μην προσπαθήσετε να σηκωθείτε για να τρέξετε. Δεξί χέρι στον ημάντα αντώσεως, μηχανισμό ταχείας, ανοίγω το καπάκι, πιάνω το σειρματόσχηνο και απελευθερώνω. Εάν δω αλεξιπτωτιστή που έχει προσγειωθεί και δεν σηκώνεται, αφήνω τον εξοπλισμό μου όπως είναι, φωνάζω αλεξιπτωτιστής τραυματίας και πάω σε αυτόν. Με ενδιαφέρει να έχει τις αισθήσεις του. Δεν τον πειράζω, κάνω σινιάλο στο ασθενοφόρο για να έρθει γρήγορα. Ηλεκτροφόρα καλώδια δεν έχει περιοχή, δέντρα υπάρχουν κάτι μικρά δεντράκια στα βορειοανατολικά όρια της ζώνης. Εάν πάτε εκεί την προσγείωση την ξέρετε, υδάτινο κόλλημα δεν υπάρχει. Δηλαδή από 9 μίλια μέχρι 13. Τώρα έχουμε 8 συντηρούμενους μόνο. Τους έχουμε βάλει στο πρώτο στικ.
Λοιπόν, να είμαστε. Κανονικά, ναι. Πέτρο, εσύ δεν ρίχνεις. Μάλιστα. Θα ρίξεις τους συντηρούμενους, πεντάρι. Με ένα ντάμι. Να δούμε πού πάει. Θα ρίξεις μετά τους συντηρούμενους πεντάρι και ρίχνουμε πεντάρια. Θα ρίξουμε ένα και να σου πω που θα το κόψουμε. Εντάξει. Ανάλογα με τη ρήπη. Μάλιστα. Το ελευθέρας δεν ανεβαίνει τώρα. Έλα γιατρέ. Καλημέρα. Καλημέρα. Λοιπόν, σας έχουν δώσει οδηγίες ο αρχηγός. Ο καιρός είναι οριακός. Έχουμε μερικά στελέχη που είναι συντηρούμενοι. Θα κάνουμε το εξής. Θα μπείτε στο ελικόπτερο, θα πέσει ένα στην αρχή να δούμε την κατεύθυνση του ανέμου. Μετά, εφόσον το επιτρέπουν οι καιρικές συνθήκες, θα πέσουν οι συντηρούμενοι και στη συνέχεια θα δούμε αν θα ρίχνουμε 5 ή 6 εξάδες, δηλαδή οι πεντάδες στικ από τους εκπαιδευομένους. Εγώ τι θέλω. Το όριο με τις διαταγές, σύμφωνα με τις διαταγές, είναι μέχρι 10 μίλια. Εάν έχει και 9, δεν θα μας ρίξω. Μέχρι 8 θα ρίξω. Όμως και 8, για να είναι εν ασφαλεία εκτελεστέν το άλμα, θα πρέπει να ενεργήσετε σύμφωνα με αυτά που μάθατε. Δηλαδή, έχει 8 μίλια προώθηση το αλεξίπτωτο, πρέπει από την αρχή που θα βγείτε να είστε κόντρα στην κατεύθυνση του ανέμου. Πάμε! Άντε, καλό άλμα, παιδιά. Και το μωρό. Αχ, αυτό το μωρό. Το μωρό. Και σιγουρά είσαι, ρε. Πώς αισθάνεσαι που πας για το πρώτο σου άλμα? Καλά μας τώρα. Μετά θα δούμε. Πάντα. Πάμε.